Σεβασμιότατε, ευχαριστώ για την ευκαιρία να κάνουμε αυτή τη συζήτηση σε μια περίοδο ιδιαίτερα δύσκολη για τη χώρα, για την Ευρώπη και με δύσκολες, ίσως και επικίνδυνες καμιά φορά, ισορροπίες. Να ξεκινήσουμε από το ποια είναι η Καθολική Εκκλησία στην Ελλάδα. Η Καθολική Εκκλησία έχει αυτή τη στιγμή 6 επισκόπους. Οι επισκοπές ανάγονται σε παλαιότερες εποχές, σε περιόδους Βενετοκρατίας ή Φραγκοκρατίας, και οι επισκοπές έχουν παραμείνει, καλύπτονται από επισκόπους ανάλογα με τον πληθυσμό που υπάρχει σε κάθε τόπο. Ο πληθυσμός, ο καθολικός, είχε μειωθεί κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, διότι όσοι δεν ήταν Έλληνες εκείνη την περίοδο έφυγαν από την Ελλάδα και έμειναν εκείνοι που ήταν Έλληνες καθολικοί. Κυρίως ήταν στα νησιά των Κυκλάδων. Με την σύσταση του ελληνικού κράτους άρχισαν να ενεργοποιούνται και άλλες επισκοπές όπου είχε λιγοστέψει ο πληθυσμός. Στη συνέχεια, με τους πρόσφυγες που έφθαναν στην Ελλάδα κατά καιρούς και με την ένωση των διαφόρων τμήματων της σημερινής Ελλάδας, αυξήθηκε ο πληθυσμός ο καθολικός. Ήρθαν και άλλοι καθολικοί Έλληνες. Τις τελευταίες δεκαετίες, με τους οικονομικούς μετανάστες, έφτασαν να είναι οι καθολικοί περισσότεροι οι μετανάστες παρά οι ντόπιοι, οι Έλληνες. Ενώ παλαιότερα αριθμούσαμε περίπου 50.000 Έλληνες καθολικούς, σήμερα ίσως φτάνουμε τις 250 ή 300.000. Δυσκολευόμαστε να τους μετρήσουμε, διότι είναι σκορπισμένοι λόγω εργασίας σε όλα τα μέρη της Ελλάδος, ακόμα και σε μέρη όπου δεν μπορούμε να έχουμε ή ένα χώρο λατρείας ή έναν εφημέριο. Και έτσι, ακόμα και μέσα στην Αθήνα, επειδή έχουμε και μετανάστες που δεν έχουν άδεια παραμονής, αυτοί οι άνθρωποι φοβούνται να εμφανίζονται ή εμφανίζονται, δεν δίνουν στοιχεία, οπότε δυσκολευόμαστε να τους καταγράψουμε, να τους μετρήσουμε. Πάντως, εκεί κυμαίνεται αυτή τη στιγμή ο πληθυσμός. Να έρθουμε στο τεράστιο θέμα της ανθρωπιστικής κρίσης. Η χώρα μας έχει δεχτεί τα τελευταία χρόνια χιλιάδες πρόσφυγες. Πώς προσαρμόζεται το έργο της και η αποστολή της Καθολικής Εκκλησίας? Βέβαια, η αποστολή της Καθολικής της Εκκλησίας γενικά δεν είναι κυρίως η κοινωνική διάσταση του ανθρώπου, η διαβίωση του ανθρώπου. Είναι η πίστη του ανθρώπου στον προορισμό που έχει δοσμένο από τον Δημιουργό. Όμως, η Εκκλησία από την αρχή της ύπαρξής της, από την Ιερουσαλήμ, αισθάνθηκε την ανάγκη, τη διάσταση της ενότητας και της κοινωνίας μεταξύ αδελφών να την βιώσει και πολύ έμπρακτα, αντιμετωπίζοντας τις ανάγκες εκείνων που είχαν προβλήματα οικονομικά. Φτωχές οικογένειες, χείρες γυναίκες, ορφανά παιδιά, αρρώστους. Οπότε από την αρχή η Εκκλησία άρχισε το έργο της διακονίας, όπως λέγεται, το φιλανθρωπικό. Οπότε και σήμερα η Εκκλησία δεν μπορούσε να μην ευαισθητοποιηθεί μπροστά σε αυτή την κατάσταση. Βέβαια, είναι τραγικό να σκέπτεται κανείς ότι μετά από τόσους αγώνες για να μπορέσει ο εργαζόμενος να του αναγνωριστούν τα δικαιώματα, να έχει την ασφάλιση, να έχει δίκαιη αμοιβή κλπ, μια διαβίωση ανθρώπινη της οικογένειας, μετά από τόσους αγώνες να βλέπουμε ότι γυρίζουμε πίσω, και μάλιστα με νομοθετικές ρυθμίσεις που αφαιρούν όσα κατακτήθηκαν με τόσους αγώνες και πολύ δίκαια. Και μάλιστα να είναι και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση που μιλάει για αλληλεγγύη και έρχεται να μας βοηθήσει και μας κόβει το κεφάλι. Τελικά διαπιστώνουμε ότι το ελληνικό κράτος που επτόχευσε για να μην πνιγεί το ίδιο, πνίγει τους πολίτες του. Και τελικά ποιοι είναι αυτοί που βοηθούν τους φτωχούς? Είναι οι γονείς, οι συνταξιούχοι που βοηθούν τα παιδιά τους, είναι η ιδιωτική πρωτοβουλία, είναι οι χριστιανικές εκκλησίες, είτε ορθόδοξες είτε καθολικές, είναι διάφορα ιδρύματα που συμπαραστέκονται
Και είναι λυπηρό να βλέπει κανείς ότι το κράτος κρέμεται από την ιδιωτική πρωτοβουλία και δεν μπορεί να στηρίξει τον άνθρωπο. Οπότε, ναι, εκεί η Εκκλησία προσπάθησε να κάνει ό,τι μπορούσε. Και λέω ό,τι μπορούσε, διότι η οικονομική κρίση των πιστών έχει αντίκτυπο ακριβώς στις ενορίες και στις τοπικές εκκλησίες. Οπότε, όταν πτωχεύουν οι ίδιοι οι πιστοί, δυσκολεύονται οι ίδιοι να στηρίξουν εκείνο το έργο που στήριζαν κάποτε. Έτσι, όταν άρχισε αυτή η οικονομική κρίση και βλέπαμε ότι μειώνονταν οι οικονομικές δυνατότητες, η Καθολική Εκκλησία το φιλανθρωπικό της έργο το έχει οργανώσει παγκόσμια υπό τον τίτλο κυρίως της λεγόμενης Κάριτας, που στα λατινικά σημαίνει αγάπη. Υπάρχουν λοιπόν οι εθνικές Κάριτας, οι επαρχιακές και οι ενοριακές. Με αυτόν τον τρόπο ο κάθε πιστός μπορεί να ασκήσει το έργο της αγάπης του μέσα στον τόπο όπου ζει. Αυτό λοιπόν το έργο της Κάριτας άρχισε να δυσκολεύεται με την οικονομική κρίση, διότι πτώχευσε μεγάλο μέρος των πιστών της. Οπότε αναγκάστηκε η Κάριτας να ζητήσει τη βοήθεια από οργανισμούς εντός Ελλάδος αλλά και εκτός Ελλάδος που μπορούσαν να την ενισχύσουν. Τώρα, όταν βέβαια ήρθε και το προσφυγικό ζήτημα, ήρθαν πάρα πολλές Κάριτας εθνικές από άλλες χώρες να μας συνδράμουν σε αυτό το έργο. Να μείνουμε στο προσφυγικό ζήτημα. Πώς πιστεύετε θα επηρεάσει το κύμα των προσφύγων της χώρας της Ευρώπης? Εσείς διακρίνετε πραγματικό κίνδυνο ισλαμοποίησης? Βεβαίως, ναι, υπάρχει ο κίνδυνος της ισλαμοποίησης. Με την έννοια ότι η ισλαμική κουλτούρα δεν βρίσκεται στο επίπεδο της δημοκρατίας που εννοούμε στις δυτικές χώρες. Μιλούν για δημοκρατία, αλλά σε άλλο επίπεδο. Οπότε, παρατηρούμε ότι μέχρι ότου οι μουσουλμάνοι είναι μειονότητα, μιλούν και διεκδικούν τα δημοκρατικά τους δικαιώματα. Στις χώρες όμως όπου επικρατούν οι μουσουλμάνοι, η δημοκρατία παίρνει την εικόνα τη μουσουλμανική και όχι την δική μας. Με αυτή την έννοια βλέπω τον κίνδυνο να οπισθοχωρήσουμε στην έννοια της δημοκρατίας και της ισότητας όλων των πολιτών μέσα στην ίδια κοινωνία. Πέρα από αυτό, εγώ λέω ότι και γενικά παρατηρώ και ότι η φωνή της Καθολικής Εκκλησίας είναι ίδια. Εμείς δεν πρέπει να φοβόμαστε την ισλαμοποίηση κλεινόμενοι στο καβούκι μας, αλλά να βλέπουμε κυρίως τον άνθρωπο. Πριν απ' όλα, γιατί υπάρχει αυτό το ρεύμα προσφύγων ή και μεταναστών μουσουλμάνων προς την Ευρώπη, που κινδυνεύει να δημιουργήσει αυτό το θέμα που είπα. Διότι οι δυτικές χώρες διατήρησαν συνθήκες διαβίωσης, μάλλον συνέβαλαν στο βαθμό που συνέβαλαν στις χώρες αυτές, είτε με τους πολέμους. Όταν στηρίζει τον πόλεμο με όπλα, οι κάτοικοι ζητούν να σώσουν τη ζωή τους, την οικογένειά τους. Οπότε υφιστάμεθα τις συνέπειες της κακής χρήσης της δύναμής μας. Απ' την άλλη μεριά, ενώ θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε στην οικονομική ανάπτυξη αυτών των χωρών, ή δεν το κάναμε, οι δυτικές χώρες, ή αργήσαμε πάρα πολύ. Παρατηρώ τώρα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ενδιαφέρεται περισσότερο για την ανάπτυξη στην Αφρική. Επιτέλους. Δεν μπορούμε να λέμε ότι φοβόμαστε τους πρόσφυγες ή τους μετανάστες τη στιγμή που εμείς έχουμε μία διαβίωση σε πολύ ανώτερο επίπεδο από ότι εκείνοι. Αναγκαστικά θα μας έλθουν. Εάν δεν φροντίσουμε την ίση κατανομή των αγαθών της γης, του πλούτου, υφιστάμεθα τις συνέπειες των δικών μας επιλογών. Επομένως, δεν πρέπει να βλέπουμε τον κίνδυνο μόνο σε εκείνους. Από την άλλη μεριά, ένας άνθρωπος που υποφέρει, γιατί να μην γίνει δεκτός? Εμείς οι Έλληνες δεν αναζητήσαμε με τη μετανάστευση? Λοιπόν, δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε δύο μέτρα και δύο σταθμά.
Άλλωστε, βλέποντας τα πράγματα από τη χριστιανική σκοπιά, ο άλλος δεν είναι ο εχθρός μου, αλλά είναι ο αδελφός μου. Εάν τον έκανα εχθρό μου με κάποιες κακές επιλογές, μπορώ να διορθώσω την κατάσταση. Αλλά πρέπει να τον βλέπω ως αδελφό και να τον βοηθήσω να ανέβει στο επίπεδό μου. Βεβαίως, το κάθε κράτος έχει δικαίωμα και έχει και υποχρέωση να φροντίσει για τους κατοίκους του, της περιοχής του. Οπότε να φροντίσει για μια ισορροπία εισόδου μεταναστών ή προσφύγων. Ναι, αλλά όχι να κλείνουμε τα σύνορα. Γιατί τελικά τι κάνουμε τα λεγόμενα χριστιανικά κράτη στην Ευρώπη, όσοι χριστιανοί έχουν μείνει. Γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα και τελικά δεν σκεφτόμαστε ότι αυτή η Αγία Οικογένεια δεν βρήκε κατάλημα σε ένα πανδοχείο. Γιατί τα πανδοχεία τα μπορούσαν να τα πληρώσουν οι πλούσιοι και εκείνη πήγε να καταλύσει σε ένα σπήλαιο, σε ένα στάβλο. Λέμε ότι πιστεύουμε στο γεγονός της ενανθρώπισης του Θεού, του Σωτήρα, πάνω στη γη. Ναι, αλλά διαπράττουμε το αμάρτημα που διαπράχτηκε τότε. Πρέπει να κάτσουμε να σκεφτούμε σοβαρά αυτά τα πράγματα. Δεν μπορούμε να είμαστε χριστιανοί του καναπέ, θα έλεγα. Χριστιανοί δηλαδή ρομαντικοί. Όχι, με συνέπειες, να δούμε τον άλλο κατάματα μπρος στο πρόβλημά του. Παρατηρείται την τελευταία δεκαετία άνοδος των εθνικιστικών κινημάτων στον ευρωπαϊκό χώρο, με ό,τι αυτό συνεπάγεται στη στάση της κοινωνίας. Εσάς σας ανησυχεί? Ποια είναι η εικόνα που έχετε για την ευρωπαϊκή πορεία? Και εδώ βλέπω τις ευθύνες μας. Δηλαδή, υπάρχει μια τάση γενικά στον άνθρωπο να βλέπει, να ενοχοποιεί τους άλλους για τα προβλήματα που υπάρχουν. Εμείς όμως, αν θέλουμε να είμαστε λογικοί και ισορροπημένοι και αν θέλουμε να είμαστε και σωστοί χριστιανοί, θα πρέπει να αναζητούμε και τις δικές μας ευθύνες. Αυτά τα εθνικιστικά κινήματα, ιδεολογίες, είχαν σχεδόν καταρρεύσει μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, διότι οδηλίδαν τις συνέπειες. Σήμερα γιατί ξύπνησαν και μάλιστα έχουν τέτοια υποστήριξη, στις εκλογική υποστήριξη? Σημαίνει ότι οι πληθυσμοί των λαών της Ευρώπης απογοητεύθηκαν από εκείνους που μιλούσαν για πρόοδο, για ανάπτυξη, για ισότητα, για δημοκρατία, για ευημερία κλπ. Οπότε αγανακτισμένοι οι άνθρωποι ψάχνουν ή να αντιδράσουν ή να βρουν λύση αλλού. Επομένως, χειριστήκαμε κακώς την δημοκρατία και την ανάπτυξη που θέλαμε να φέρουμε. Η θρησκεία αποτελεί ένα πολυσύνθετο και πολυδύναμο σύστημα πεποιθήσεων, βιωμάτων, αρχών. Ποια είναι η εικόνα που έχετε για την θρησκευτική κουλτούρα στην Ελλάδα και ποια είναι η άποψή σας για το μάθημα των θρησκευτικών στα ελληνικά σχολεία? Λοιπόν, να μιλήσουμε πρώτα για τη θρησκευτική κουλτούρα και μετά για τα θρησκευτικά. Η θρησκευτική κουλτούρα. Οπωσδήποτε ο χριστιανισμός διαμόρφωσε τη φυσιογνωμία της Ευρώπης μέσα σε 2000 ετίες. Στην αρχή ο χριστιανισμός περιοριζόταν στις μεσογειακές χώρες, Μέση Ανατολή. Στη συνέχεια όμως, με την έλευση τόσων νέων λαών στο χώρο της Ευρώπης, οι εκκλησίες σε Ανατολή και Δύση συνέχισαν να δραστηριοποιούνται στο έργο του Ευαγγελισμού, στην Ιεραποστολή, και μπόρεσαν να εκχριστιανίσουν όλους αυτούς τους πληθυσμούς. Έτσι λοιπόν η Ευρώπη απέκτησε μία εικόνα χριστιανική και δημιούργησε ένα χριστιανικό πολιτισμό. Με πολλά αδύνατα σημεία οπωσδήποτε, δεν ήταν χριστιανική όλη η ζωή στην Ευρώπη. Όμως δημιούργησε μία χριστιανική κουλτούρα. Σήμερα βλέπουμε ότι αυτή η χριστιανική κουλτούρα οπισθοχωρεί. Και οπισθοχωρεί διότι υπήρξαν πολλοί παράγοντες και ανθρώπινα σφάλματα και σφάλματα των εκκλησιαστικών παραγόντων, προσώπων.
Εκείνο που παρατηρούμε είναι ότι σε ένα μέρος, κατά ένα μέρος, η Ευρώπη έχει μεγάλα τμήματα του πληθυσμού της αποχριστιανισμένα, αλλά και ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού της, ενώ δείχνουν ότι θρησκεύονται, στην πραγματικότητα δεν δείχνουν το γνήσιο χριστιανικό πρόσωπο. Οπότε εκείνος που έχει αποχριστιανιστεί δεν ελκύεται από τον σημερινό χριστιανό. Και όταν μιλώ για Ευρώπη, το επεκτείνω και στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα ζούμε σε έναν κοινωνικού επίπεδου χριστιανισμό, μια χριστιανική παράδοση με ήθη και έθιμα, που φοβάμαι ότι σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό δεν ανταποκρίνονται στις πεπιθήσεις του σημερινού Έλληνα, και δεν κάνω διάκριση μεταξύ Ορθοδόξων και Καθολικών, διότι αισθάνομαι ότι όλοι βράζομαι στο ίδιο καζάνι. Η κοινωνία είναι η ίδια, ο ένας επηρεάζει τον άλλο, η κοινωνία βιώνει μία εκοσμίκευση, δηλαδή ξεγλιστράει από το πνεύμα του Ευαγγελίου και περνάει σε ένα πνεύμα κοσμικότητας. Αυτό οι εκκλησίες και οι Ορθόδοξοι και οι Ακαθολικοί το ονομάζουν εκοσμίκευση. Γι' αυτό το λόγο και οι δύο εκκλησίες, καθώς και οι διαμαρτυρόμενες ομολογίες, μιλούν για την ανάγκη ενός νέου ευαγγελισμού ή επανευαγγελισμού του χώρου, της Ευρώπης, των χριστιανών και γενικά του κόσμου γύρω μας. Έναν νέο ευαγγελισμό με την έννοια ότι έχουμε ανάγκη όχι να μείνουμε στο επίπεδο της θρησκευτικότητας. Μπαινοβγαίνουμε στις εκκλησίες, ανάβουμε ένα κεράκι, φυλάμε μια εικόνα, συμμετέχουμε σε μια λιτανία. Ναι, αλλά ο τρόπος με τον οποίο ζω εγώ κάθε μέρα είναι ο χριστιανικός. Ο άλλος με βλέπει να είμαι διαφορετικός ως χριστιανός, ο άλλος που δεν ακολουθεί το δικό μου το πιστεύω. Εάν δεν με βλέπει διαφορετικό, τότε γιατί να ελκυστεί από μένα? Ο χριστιανισμός δεν μπορεί να προχωρεί δια της βίας ή, τέλος πάντων, για λόγους κοινωνικούς. Δια της πειθούς, δια της προσελκύσεως. Πρέπει ο άλλος να με δει και να πει «Α, εγώ τον ζηλεύω αυτόν τον άνθρωπο». Εργάζεται δίπλα μου, το ίδιο επάγγελμα, στην ίδια γειτονιά, έχει τα ίδια προβλήματα με μένα, αλλά τον βλέπω χαρούμενο, τον βλέπω δυνατό, τον βλέπω να σκέπτεται διαφορετικά. Θα ήθελα να γίνω κι εγώ σαν κι αυτόν. Αυτό δεν υπάρχει. Και πρέπει να γυρίσουμε σε αυτό. Διότι ενώ στους πρώτους αιώνες η Εκκλησία ήταν υποδιωγμό, οι χριστιανοί προσήλκυαν τους ειδωλολάτρες. Ενώ διώκονταν, οι ειδωλολάτρες ήθελαν να γίνουν χριστιανοί. Όταν επικράτησε ο χριστιανισμός, βλέπουμε μία εκοσμίκευση στις ημέρες μας. Οπότε, γι' αυτό το λόγο οι εκκλησίες μιλούν για την ανάγκη ενός επανευαγγελισμού των βαφτισμένων, για να μπορέσουμε να ξαναγίνουμε, να γίνουμε γνήσιοι χριστιανοί. Ισχυρά πρότυπα. Ακριβώς, ναι. Ο άλλος να με βλέπει και να λέει «Είμαι μουσουλμάνος, αλλά ο χριστιανός είναι διαφορετικός άνθρωπος. Μ' αρέσει αυτός». Και μπορώ να πω αυτή τη στιγμή, επειδή το θυμάμαι, είπα μουσουλμάνος, σε μία ενορία της Αθήνας, πριν 2 χρόνια, φιλοξενήθηκαν 3 οικογένειες μουσουλμάνων. Αυτοί οι άνθρωποι στην αρχή ήταν φοβισμένοι, σιγά σιγά ένιωσαν τη ζεστασιά της αγάπης, της οικειότητας, της εξυπηρέτησης, τους έφερναν οι ενορίτες φαγητό, ρούχα, τους είχαν βάλει στην ενοριακή αίθουσα να μένουν επί μήνες, μέχρι ότου σιγά σιγά η καθεμιά πήρε το δρόμο της και μπόρεσαν να πάνε στην Ευρώπη. Όταν έφευγαν έκλαιγαν οι άνθρωποι. Ένιωσαν εκεί σε αυτό το απλό περιβάλλον μιας μικρής ενορίας, έβλεπαν ότι οι χριστιανοί δεν φοβούνται τους μουσουλμάνους, ότι τους δείχνουν αγάπη, ότι ζημιώνονται οι ίδιοι, αφιερώνουν τον χρόνο τους για να ασχοληθούν με αυτούς. Αυτή τη μαρτυρία πρέπει να δώσουμε.
μία εικόνα χριστιανών που είναι διαφορετική από τους άλλους, που προσελκύουν τους άλλους. Αλλά για να γίνει αυτό θα πρέπει να περάσουμε σε αυτό τον που λένε οι εκκλησίες, το νέο Ευαγγελισμό, να ξαναγυρίσει ο πιστός, να πάρει στα χέρια του το Ευαγγέλιο, να γνωρίσει ποιος είναι πραγματικά ο Χριστός, τι λέει ο Χριστός, ποια είναι η αληθινά χριστιανική ζωή. Γιατί ο Χριστός τελικά μας λέει, στη Βασιλεία των Ουρανών δεν θα μπει εκείνος που μου λέει Κύριε, Κύριε, δηλαδή προσεύχεται, κάνει τελετές κλπ. Αλλά όποιος κάνει το θέλημα του Πατέρα. Και το θέλημα του Θεού Πατέρα είναι να δημιουργηθεί μια καινούρια ανθρωπότητα. Δεν έστειλε το γιο του ο Θεός για να κάνει ένα τουριστικό ταξίδι. Γεννήθηκε φτωχός, γεννήθηκε στην αφάνεια, κυνηγήθηκε, καταδιώχθηκε, συκοφαντήθηκε, καταδικάστηκε άδικα, πέθανε πάνω στο σταυρό, αλλά και αναστήθηκε. Γιατί όλα αυτά? Σημαίνει ότι ο Θεός θέλει να φτιάξει μια νέα ανθρωπότητα. Που η ανθρωπότητα αυτή δεν μπορεί από μόνη της να γίνει καινούρια, γιατί γεννιέται με τον εγωισμό στην καρδιά της, αλλά με τη δράση του Θεού και με τη νίκη του Χριστού μπορεί να γίνει. Το θέμα είναι εμείς. Χρησιμοποιούμε τα μέσα που μας προσφέρει ο Χριστός μέσα στην Εκκλησία για να γίνουμε καινούργιοι άνθρωποι. Να γιατί μιλάμε για την ανάγκη νέου Ευαγγελισμού. Η ελληνική εκπαίδευση προετοιμάζει τους νέους ανθρώπους, τους δημιουργεί το κλίμα αυτό που απαιτείται για να έχουμε θρησκευτικά ελεύθερους ανθρώπους. Είμαι πολύ σκεπτικός για την εκπαίδευση και διαπιστώνω ότι σημαίνοντα πρόσωπα που μιλούν για το θέμα αυτό στην Ελλάδα λένε ότι είναι ένα πολύ παθοζήτημα. Και παρατηρούμε ότι κάθε τόσο με νέους υπουργούς, με νέες κυβερνήσεις γίνονται προσπάθειες αναδιάρθρωσης, καλυτέρευσης της εκπαίδευσης, αλλά ακόμα βρισκόμαστε αρκετά μακριά. Πρέπει να συνεχίσουν οι προσπάθειες. Το θέμα δεν είναι όμως μόνο η εκπαίδευση, η εγκυκλοπαιδική, η διανοητική. Είναι και η διάπλαση του χαρακτήρα. Βέβαια, σε αυτό το θέμα το μεγαλύτερο βάρος πέφτει κανονικά στην οικογένεια. Εκεί πρέπει να πέφτει. Όμως συμβάλλει και το σχολείο. Πρέπει να συμβάλλει και το σχολείο. Και σε αυτό πρέπει να τονίσω την ύπαρξη πολλών σχολείων, να το πω χριστιανικών, να το πω καθολικών, που ιδρύθηκαν από καθολικούς πιστούς, καθολικούς μοναχούς και βρίσκονται στην Αθήνα, είναι 8 αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, και τα οποία βλέπουμε να εκπαιδεύουν χιλιάδες μαθητές που στη συντριπτική πλειονότητα είναι ορθόδοξοι. Αλλά παρατηρούμε ότι εκτιμούν αυτή την ιδιωτική και ίσως τη χριστιανική διαπαιδαγώγηση, ώστε λένε θέλω το παιδί μου να πάει να φοιτήσει εκεί, γιατί με ενδιαφέρει όχι μόνο οι γνώσεις του, με ενδιαφέρει να διαπλαστεί και σαν άνθρωπος και αν είναι δυνατό και σαν χριστιανός. Οπότε ο ρόλος του σχολείου είναι σημαντικός και για την οικογένεια, την ελληνική οικογένεια, οπότε μια μεγαλύτερη ευθύνη στο σχολείο. Κάτι που με εντυπωσίαζε όταν πριν μια δεκαριά χρόνια δίδασκα ακόμη θρησκευτικά στη Σύρο στους καθολικούς μαθητές, με ενοχλούσε πάρα πολύ να βλέπω, μάλλον αναγκάστηκε ο διευθυντής να δώσει εντολή στην καθαρίστρια, στα διαλύματα περιφερόταν η καθαρίστρια και μάζευε από χάμω τα σακουλάκια τις συσκευασίες που πετούσαν οι μαθητές. Ενώ υπήρχαν διάσπαρτη κάδη απορριμμάτων. Είναι ανάγκη να έχουμε την καθαρίστρια να περιφέρεται και δεν μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τον ίδιο το μαθητή να κοιτάζει τον κάθο και να ρίχνει στο σπίτι του τι κάνει. Ευθύνη και της οικογένειας και της πολιτείας και του σχολείου και όλα αυτά τα γκράφιτι που βλέπουμε στις πόλεις και ασχημίζουν τις πόλεις σημαίνει κακή διαπαιδαγώγηση. Πού είναι η ευθύνη, είναι μεγάλο θέμα. Σχετικά με τα θρησκευτικά, θέλω να πω ότι εφόσον το ελληνικό κράτος δίνει τη δυνατότητα να έχουν οι μαθητές
μάλλον τα παιδιά των ελληνικών οικογενειών να έχουν μία θρησκευτική κουλτούρα, μία θρησκευτική μόρφωση, είναι καλό. Σε τι έκταση πιστεύουν ή δεν πιστεύουν είναι άλλο ζήτημα. Όμως δεν μπορούμε οι εκκλησίες να επαναπαυόμαστε στο μάθημα των θρησκευτικών μέσα στα σχολεία. Εκεί δίνονται κάποιες γνώσεις που ένας μαθητής μπορεί να τις προσλάβει για να πάρει ένα βαθμό ή εάν πραγματικά πιστεύει να ενδιαφερθεί και να πει θέλω να το γνωρίσω αυτό το θέμα. Όμως η Εκκλησία έχει αποστολή να καλλιεργήσει την πίστη και όχι τις γνώσεις μονάχα. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν γνώσεις και διδάσκουν μάλιστα και σε θρησκευτικά ζητήματα και χριστιανικά, αλλά δεν έχουν χριστιανική πίστη. Άλλο λοιπόν οι γνώσεις και άλλο η πίστη. Η καλλιέργεια της πίστεως ανήκει στο καθήκον της Εκκλησίας. Επομένως η Εκκλησία μπορεί να εκμεταλλεύεται αυτή τη δυνατότητα που της δίνεται για να προσφέρει στους νέους κάτι επιπλέον, όμως το δικό της καθήκον είναι μέσα στους χώρους της, μέσα στις ενορίες, να καλλιεργήσει την πίστη πρώτα των ενηλίκων και ύστερα των νέων και τέλος των παιδιών. Να περάσουμε τώρα στο θέμα των σχέσεων Ορθόδοξης και Καθολικής Εκκλησίας και την ανάγκη αναζήτησης πλαισίου συνεργασίας. Σας ικανοποιεί η πορεία του διασκευτικού διαλόγου, όχι μόνο σε θέματα ανακαθόρισης των παραδόσεων, αλλά κυρίως για την αντιμετώπιση σειράς σύγχρονων προβλημάτων? Αχ, μεγάλο το ζήτημα αυτό του χωρισμού των εκκλησιών και της αναζήτησης να αναπλησιάσουν η μία εκκλησία την άλλη. Η κατάσταση άλλαξε σχεδόν ταυτόχρονα και στην Καθολική Εκκλησία και στην Ορθόδοξη. Στην Καθολική Εκκλησία είχαμε στη δεκαετία του 60, 1962 με 65, την διεξαγωγή της Δεύτερης Συνόδου του Βατικανού, η οποία έθεσε ορισμένες βασικές κατευθύνσεις στην σημερινή πορεία της Καθολικής Εκκλησίας. Μία από αυτές ήταν η επιλογή του θεολογικού διαλόγου, η προσπάθεια να επανασυνδέσουμε τις χωρισμένες εκκλησίες. Διότι τους τελευταίους αιώνες μετά το χωρισμό των εκκλησιών, εκείνο που επικρατούσε παρά τις κάποιες προσπάθειες που γίνονταν μεταξύ Καθολικής και Ορθόδοξης Εκκλησίας να επανενωθούν, όμως τα πνεύματα δεν ήταν κατάλληλα για την επίτευξη αυτού του φιλόδοξου στόχου. Οπότε είχαν καταλήξει οι εκκλησίες να κατηγορούν η μία την άλλη, γιατί η τάδε εκκλησία κάνει έτσι και δεν είναι σωστό και εμείς είμαστε οι πιο σωστοί. Με τη σύνοδο του Βατικανού η Καθολική Εκκλησία αποφάσισε να σταματήσει από την πλευρά της αυτή την στάση κατηγορίας ή απόστασης και να αναζητήσει το πλησίασμα με την Ορθόδοξη Εκκλησία, με την οποία μας συνδέουν οι περισσότεροι κοινοί δεσμοί σε θέματα πίστεως και ηθικής. Ταυτόχρονα είχαμε στην Ορθόδοξη Εκκλησία και τη μεγάλη μορφή του Πατριάρχη Αθηναγόρα, ο οποίος και εκείνος εργάστηκε προς αυτή την κατεύθυνση και σιγά σιγά άρχισαν να οριμάζουν οι συνθήκες για να πλησιάσουν οι δύο εκκλησίες. Βεβαίως έχει αποφασιστεί και διεξάγεται ο λεγόμενος θεολογικός διάλογος. Βεβαίως ο θεολογικός διάλογος από μόνος του δεν αρκεί. Διότι δύο αδέλφια που έχουν τσακωθεί και έχουν πικραθεί και έχουν απομακρυνθεί, πρέπει πρώτα να πλησιάσουν ο ένας τον άλλο, να ξαναγνωριστούν, να αντιληφθούν ότι στο θέμα της πίστεως είναι αδέλφια και τότε να αρχίσουν να συζητούν τι είναι αυτά που μας χωρίζουν.
Βεβαίως, το βάρος τίθεται αμέσως σε αυτά που μας χωρίζουν, ενώ αυτά που μας ενώνουν είναι πολύ περισσότερα. Και πρέπει να δώσουμε στους πιστούς να γνωρίσουν ότι είναι πολύ περισσότερα αυτά που μας ενώνουν. Πάντως, διεξάγεται αυτή τη στιγμή ο θεολογικός διάλογος. Δυστυχώς, δίνεται η εντύπωση ότι αυτός ο διάλογος έχει φτάσει σε ένα αδιέξοδο. Λέω δίνεται η εντύπωση γιατί εάν πρέπει να κοιτάζομαι και αυτό το θέμα με τα μάτια της πίστεως, χρειάζεται να συνειδητοποιούμε ότι η προσπάθεια για την ένωση των εκκλησιών δεν είναι κυρίως δικό μας έργο, αλλά κυρίως έργο του Αγίου Πνεύματος. Γιατί την Εκκλησία δεν την ιδρύσαμε εμείς, την ίδρυσε το Άγιο Πνεύμα. Βεβαίως, αν δεν θέλουμε εμείς, δεν πρόκειται να προχωρήσουμε σε ένωση. Αλλά είναι καθήκον μας να επιδιώξουμε αυτή την ένωση και να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για αυτό το σκοπό. Τώρα, γιατί φαίνεται σε αδιέξοδο, όπως είπα. Διότι το θέμα που έχουν εντοπίσει οι δύο πλευρές του θεολογικού διαλόγου, η Καθολική και η Ορθόδοξη, είναι ο ρόλος του Επισκόπου της Ρώμης μέσα στην Εκκλησία. Αυτό είναι το πιο δύσκολο, το πιο μεγάλο πρόβλημα στη σχέση των δύο εκκλησιών. Διότι στην Καθολική Εκκλησία αναπτύχθηκε περισσότερο ο ρόλος του Επισκόπου της Ρώμης ως σημείου ενότητας μέσα στην Εκκλησία και έμεινε στην αφάνεια η συνοδικότητα μέσα στην Εκκλησία, ενώ στην Ορθόδοξη Εκκλησία τονίστηκε περισσότερο η συνοδικότητα και έμεινε στην αφάνεια ο ρόλος του πρώτου μέσα στην Εκκλησία. Η Καθολική Εκκλησία αναγνωρίζει δικαιοδοσία απόφασης στον πρώτο, στον Επίσκοπο της Ρώμης. Η Ορθόδοξη Εκκλησία αναγνωρίζει μόνο δικαιοδοσία στο επίπεδο της αγάπης και της ενότητας. Δεν δίνει εξουσίες στον Επίσκοπο της Ρώμης. Οπότε, ενώ συνεχίζει ο διάλογος, διαπιστώνουμε ότι δεν οδηγεί σε μία κατάληξη. Το πρόβλημα δηλαδή είναι πώς να μπορέσουμε να βρούμε τον τρόπο να συνδυάσουμε αυτές τις δύο ανάγκες. Διότι και η Καθολική Εκκλησία αναγνωρίζει την ανάγκη της συνοδικότητας και μετά την Δεύτερη Συνόδο του Βατικανού κάνει προσπάθειες προς αυτή τη συνοδικότητα. Αλλά και η Ορθόδοξη Εκκλησία αναγνωρίζει την ανάγκη του ρόλου του πρώτου μέσα στην Εκκλησία ως σημείου ενότητας. Το πρόβλημα είναι πώς αυτά να συνδυαστούν ώστε ο πρώτος να μην καταργεί τη συνοδικότητα και η συνοδικότητα να μην καταργεί τον πρώτο. Εκεί ελπίζομαι να ενεργαστεί το Άγιο Πνεύμα και να ανοίξει και τις καρδιές μας για να ξεφύγουμε από θέσεις προκατάληψης και να δούμε λίγο πιο πλατιά αυτό το θέμα. Αλλαγές έχουμε όμως και στο χάρτη των διεμφυλικών σχέσεων τα τελευταία χρόνια, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη. Εδώ στην Ελλάδα με το πρόσφατο νόμο για την νομική αναγνώριση της ταυτότητας φύλου. Εσείς πώς αντιδράτε σε αυτό? Ο χριστιανός και επομένως οι εκκλησίες δεν μπορούν να λένε πιστεύω σε αυτή την αλήθεια, αλλά ακολουθώ μια άλλη αλήθεια. Δεν μπορεί η αποκάλυψη η χριστιανική να μας λέει ότι ο Θεός έπλασε τον άνθρωπο κατ' εικόνα Θεού τον έπλασε, άνδρα και γυναίκα τους έπλασε και επομένως ο άνδρας είναι εικόνα του Θεού και η γυναίκα είναι εικόνα του Θεού και δεν μιλάει για άλλα φύλλα. Θυμάμαι αυτή τη στιγμή έναν νευροχειρούργο από την Ιταλία που έλεγε ότι ο άνθρωπος είναι είτε άνδρας είτε γυναίκα μέσα σε όλα του τα κύτταρα. Μία εγχείρηση δεν μπορεί να αλλάξει τη σύσταση των κυττάρων. Μία παροχή ορμονών
δεν μπορεί να αλλάξει τη σύσταση των κυττάρων. Ο άνθρωπος είναι είτε άνδρας είτε γυναίκα. Όποια παρέμβαση και να κάνει, όποια και να είναι η ψυχολογική του ή η οργανική του κατάσταση. Βεβαίως, η Καθολική Εκκλησία λέει ότι, προσοχή εδώ, μιλούμε, λέμε, ισχυριζόμαστε και επιμένουμε ότι ο Θεός έπλασε τον άνθρωπο άνδρα και γυναίκα και ότι η φύση, το ανθρώπινο γένος βασίστηκε σε αυτή τη διαφοροποίηση του ανθρώπου σε άνδρα και γυναίκα. Και αν υπάρχει μετά από τόσες χιλιετίες η ανθρωπότητα, είναι ακριβώς επειδή υπάρχει ο άνδρας και η γυναίκα. Δεν υπάρχει ουδέτερο και τέταρτο και πέμπτο φύλο. Διαφορετικά, μέσα σε έναν αιώνα θα είχε εξαφανιστεί το ανθρώπινο γένος. Ο Θεός λοιπόν έτσι το θέλησε, αλλά και η φύση αυτό μας δείχνει. Εδώ όμως κινδυνεύει κάποιος να βγάλει το συμπέρασμα ότι οι εκκλησίες βλέπουν τον άνθρωπο που έχει ομοφιλοφιλικές τάσεις με περιφρόνηση και του τον καταδικάζει. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Δεν μπορούμε να κρίνουμε τον άλλο και να τον καταδικάζουμε. Βεβαίως θα πούμε, η αλήθεια δεν είναι εκεί. Κάτι συμβαίνει και διαταράχθηκε η ισορροπία αυτού του ανθρώπου. Ανέφτεξε αυτός, ανέφτεξε ο οργανισμός του, ανέφτεξαν κάποιοι άλλοι, αν φταίει η κοινωνία. Εδώ έχουμε πολλούς παράγοντες. Όμως η Εκκλησία αντιμετωπίζει τον άνθρωπο πάντοτε με σεβασμό και στέκεται δίπλα του για να τον βοηθήσει να βρει την ισορροπία του όποια διαταραχή και αν έχει, μαζί και η σεξουαλική διαταραχή. Επομένως, ένας πνευματικός θα σταθεί δίπλα στον άνθρωπο που αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα για να τον ενθαρρύνει, να τον βοηθήσει, να τον βοηθήσει να συνειδητοποιήσει ότι ο Χριστός δεν αδιαφορεί για το πρόβλημά του, ότι εκείνος θυσίασε τη ζωή του και για αυτόν και ότι ο παράδεισος είναι ανοιχτός και για αυτόν. Αλλά όπως όλοι οι άνθρωποι καλούνται να κάνουν έναν αγώνα για να νικήσουν τα πάθη τους, τις αδυναμίες τους, τον εγωισμό μας κλπ, έτσι και ο άνθρωπος που αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα, το σεξουαλικό, καλείται να κάνει και αυτό το δικό του αγώνα, χωρίς να απογοητεύεται για τις δυσκολίες ή για τις τυχόν αποτυχίες του. Ο Χριστός ήρθε για να σώσει όλους τους ανθρώπους. Είτε είναι προσκολλημένοι στο χρήμα, είτε είναι προσκολλημένοι στην κακία, είτε έχουν άλλα ελαττώματα, που συχνά είναι χειρότερα από το πρόβλημα της ομοφιλοφιλίας. Επαναλαμβάνω, δεν πρέπει να καταδικάζομαι τον άνθρωπο που αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα, όμως πρέπει να πούμε ότι αυτή η ιδεολογία, διότι έγινε ιδεολογία αυτή τη στιγμή, μάλλες λένε οι επιστήμονες ότι δεν στηρίζεται σε κανένα επιστημονικό δεδομένο. Οπότε διαστρεβλώνουν την νοοτροπία των ανθρώπων χωρίς να βασίζονται όχι μόνο στην πίστη, αλλά ούτε καν στην επιστήμη. Και αυτή τη στιγμή θυμάμαι κάποιον πατέρα, κάποιον γονιό, που ενώ κουβέντιαζε, σε άλλη χώρα συνέβη αυτό, ενώ κουβέντιαζε με το μικρό του γιο, μικρό παιδί της, των πρώτων τάξεων του δημοτικού, του λέει, θέλεις να κάνεις όταν θα μεγαλώσεις? Λέει, το κορίτσι. Ποιος το έκανε αυτό το παιδάκι στο σχολείο να θέλει να είναι κορίτσι? Στο σπίτι του δεν... Ο πατέρας έπεσε από τα σύννεφα. Στο σπίτι ξέρουμε ότι αυτός είναι αγόρι, αυτός είναι κορίτσι. Βλέπουμε δηλαδή ότι χρησιμοποιείται ακόμη και το σχολείο για να περάσει στην αθώα συνείδηση των παιδιών μία ιδεολογία που πριν απ' όλα δεν ασθενίζονται οι γονείς. Και δεύτερο, με ποιο δικαίωμα, ποιος τους έδωσε το δικαίωμα, πού στηρίζεται αυτή η ιδεολογία? Οι επιστήμονες δεν μιλούν για
για τέτοια δυνατότητα, ότι ένας άνθρωπος δεν είναι μόνο, δεν είναι είτε άνδρας είτε γυναίκα, αλλά είναι και κάτι άλλο. Και απαριθμούν ένα σωρό φύλλα. Τέλος πάντων. Ποια είναι η απάντησή σας στις οσμές σκανδάλων που περιβάλλουν την Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία και κυλιδώνουν και την εικόνα της στα μάτια των πιστών, και αν σας ικανοποιεί ο τρόπος που τα αντιμετωπίζει το Βατικανό? Ναι, καταρχήν ο Ιησούς Χριστός ήξερε πολύ καλά ότι μέσα στην Εκκλησία Του θα υπήρχαν δυστυχώς τα σκάνδαλα. Και τα σκάνδαλα δεν εμφανίζονται στον 20ο και 21ο αιώνα. Τα σκάνδαλα υπάρχουν δυστυχώς σε όλους τους αιώνες. Επανέρχομαι σε αυτό που έλεγα προηγουμένως, ότι οι λεγόμενες χριστιανικές κοινωνίες μέσα στα 2000 χρόνια δεν ήταν και τόσο χριστιανικές. Δυστυχώς σε όλα τα μήκη και πλάτη της χριστιανοσύνης. Επομένως, τα σκάνδαλα δυστυχώς υπάρχουν. Αλίμονο όμως τον άνθρωπο, λέει Ιησούς Χριστός, εξαιτίας του οποίου έρχονται τα σκάνδαλα. Οπότε η Εκκλησία οφείλει αυτά τα σκάνδαλα να τα εντοπίζει και να φροντίζει να αναζητάει τις πηγές. Βεβαίως εδώ πρέπει να πω ότι το πρόβλημα της παιδοφιλίας, φαντάζομαι αναφέρεστε σε αυτό, δυστυχώς δεν είναι πρόβλημα της Εκκλησίας ή της Καθολικής Εκκλησίας. Είναι κοινωνικό πρόβλημα. Αφορά μία κουλτούρα. Και εδώ δείχνει επίσης το ότι οι βαφτισμένοι ξεγλίστρησαν από το Ευαγγελικό Πνεύμα και έπεσαν σε ένα πνεύμα κοσμικό. Οπότε η λύση δεν είναι η καταδίκη. Η λύση είναι βεβαίως η εντόπιση του προβλήματος και η προσπάθεια σωστής εκπαίδευσης. Και βεβαίως ιδιαίτερα των μελών των ιερέων, εφόσον πρόκειται μου μιλάτε για πρόβλημα ιερέων. Όμως πρέπει να πω ότι δυστυχώς τα μέσα κοινωνικής επικοινωνίας πολύ συχνά είναι σκανδαλοθυρικά και ενημερώνουν επιλεκτικά. Μιλούν για 10, 50, 100, 300, πόσα είναι αυτά τα σκάνδαλα μέσα στον κόσμο, αλλά πόσοι μιλούν για την αυτοθυσία τόσων και τόσων ιερέων που θυσιάζουν τη ζωή τους και καταναλώνονται για το καλό του ανθρώπου σε θρησκευτικό και κοινωνικό επίπεδο και σε εκπαιδευτικό επίσης επίπεδο, είτε στη χώρα τους είτε στις ιεραποστολές. Εκεί έχουμε μια άλλη μορφή ιερέων που όχι μόνο δεν δίνουν σκάνδαλα, αλλά δίνουν στους ανθρώπους που τους γνωρίζουν τον ενθουσιασμό της πίστεως. Επομένως δεν πρέπει να εξογκώνομαι τα σκάνδαλα, παρόλο που πρέπει να τα βλέπουμε για να λαμβάνουμε τα μέτρα μας. Και βεβαίως δεν χρησιμοποιώ την έκφραση «το Βατικανό», αλλά την Αγία Έδρα. Διότι το Βατικανό είναι ένα κράτος που εξασφαλίζει την ανεξαρτησία κίνησης από πολιτικές επιρροές του Επισκόπου της Ρώμης, του Αρχηγού της Καθολικής Εκκλησίας. Είναι η Αγία Έδρα η οποία φροντίζει όχι μόνο τον εντοπισμό αυτών των ιερέων και την απομάκρυνσή τους από ένα αξίωμα που έπρεπε να δίνουν το καλό παράδειγμα και όχι το σκάνδαλο, αλλά κυρίως φροντίζει για την καλύτερη πνευματική εκπαίδευση των ιεροσπουδαστών. Αυτή είναι η προσπάθεια της Αγίας Έδρας. Το θέμα πίστη, θρησκεία και νεολαία. Έχουμε πολλές αναφορές. Ποια είναι η επικοινωνία των νέων ανθρώπων με το χώρο της Καθολικής Εκκλησίας? Ποια είναι τα στοιχεία που αποτρέπουν αυτή τη σχέση και πώς δουλεύετε προς αυτήν? Οι νέοι, επόμενο είναι
να επηρεάζονται πολύ περισσότερο από αυτό που έλεγα προηγουμένως στην εκοσμίκευση. Το ξεγλίστρημα δηλαδή των βαφτισμένων σε μία θρησκευτική συμπεριφορά που όμως δεν ταιριάζει με το Ευαγγέλιο. Αυτή η εκοσμίκευση έκανε πολλούς να απομακρυνθούν από τη ζωή της Εκκλησίας και κάνει πολλούς άλλους, ενώ συνεχίζουν να θρησκεύονται, όμως να μην συμπεριφέρονται ευαγγελικά, σύμφωνα με το Ευαγγέλιο. Αποτέλεσμα είναι ότι δεν δίνουν την καλή μαρτυρία και ο νέος που είναι πολύ πιο ευαίσθητος στην συνέπεια του ανθρώπου με τα πιστεύω του, δεν μπορεί να ελκυστεί από ένα τρόπο θρησκείας και πίστεως παραδοσιακής ή τυπικής. Αυτό λοιπόν μας βοηθάει να κοιτάξουμε τον εαυτό μας ως εκκλησίες και να πούμε εδώ δεν βαδίζομαι σωστά. Κάπου κατά τη τελευταία περίοδο της εκκλησίας παραμελήσαμε κάτι σημαντικό. Επαναπαυθήκαμε στην θρησκευτικότητα των πιστών και μιλώ αυτή τη στιγμή για την Καθολική Εκκλησία, παρόλο που βλέπω ότι η εκοσμίκευση αγκαλιάζει όλους τους χριστιανούς. Επομένως, πρέπει να φροντίσουμε περισσότερο την καλλιέργεια της πίστεως. Και την καλλιέργεια της πίστεως, το έτος 2012, σε αυτό το πλαίσιο της μεγαλύτερης συνοδικότητας στην Καθολική Εκκλησία, έχει δεσμοθετηθεί η συνέλευση των επισκόπων, εκπροσώπων των επισκόπων όλου του κόσμου, διότι οι επίσκοποι καθολικοί είναι περίπου 3.500, δεν μπορούν να συγκεντρώνονται τόσο εύκολα, τόσο πληθυσμός σε ένα μέρος. Πραγματοποιείται η σύνοδος των επισκόπων με αντιπροσώπους, οι οποίοι αντιπροσωπεύουν τις διάφορες τοπικές εθνικές συνόδους και μελετούν διάφορα φλέγοντα ζητήματα της Καθολικής Εκκλησίας. Το 2012 ασχολήθηκαν με το θέμα η μετάδοση της πίστεως, ο νέος Ευαγγελισμός για τη μετάδοση της πίστεως. Μετά από αυτή τη σύνοδο, οι επίσκοποι παρέδωσαν τις προτάσεις τους, 58 προτάσεις στον Πάπα, το ίδιο κάνουν σε κάθε τέτοια σύνοδο που γίνεται κάθε 2 ή 3 χρόνια, και ο Πάπας αναλαμβάνει το έργο να δημιουργήσει μία σύνθεση αυτών των προτάσεων, των πορισμάτων των επισκόπων και να παρουσιάσει την φωνή της Εκκλησίας σήμερα με βάση τα όσα είπαν οι επίσκοποι. Έτσι εξέδωσε τον επόμενο χρόνο, το 2013, την λεγόμενη Αποστολική Παρένεση με τίτλο «Η Χαρά του Ευαγγελίου». Εκεί λοιπόν ο Πάπας στο ίδιο πνεύμα με τους επισκόπους όλου του κόσμου μας μιλούν για την ανάγκη να εργαστούμε για να επανέλθουμε στη γνησιότητα της πίστεως, να εργαστούμε για τον νέο ευαγγελισμό του σημερινού χριστιανού. Και μας λένε οι επίσκοποι ότι ο ευαγγελισμός αυτός πρέπει να αγγίξει 3 ομάδες ανθρώπων. Πρέπει να στρέφεται πριν απ' όλα προς αυτούς που εκκλησιάζονται. Διότι εκκλησιάζομαι δεν σημαίνει αναγκαστικά έχω το πνεύμα του Ευαγγελίου. Και δυστυχώς βλέπουμε μέσα στις ενορίες εκείνες τις διχόνοιες, την πίκρα που δημιουργεί ένα στον άλλο και που δεν είναι καθόλου μα καθόλου χριστιανική. Οπότε, τι παράδειγμα να πάρει ο νεότερος από τους μεγαλύτερους που δεν ζουν χριστιανικά. Επομένως, πρώτα πρέπει οι εκείνοι που εκκλησιάζονται να τροφοδοτηθούν, να καλλιεργήσουν την πίστη τους με βάση το Λόγο του Χριστού, του Ευαγγελίου, ταυτόχρονα να φροντίσουμε στις ενορίες να δώσουμε αυτή την τροφοδοσία προς εκείνους που έχουν απομακρυνθεί, παρόλο που είναι βαφτισμένοι, έχουν απομακρυνθεί από την Εκκλησία, να τους βοηθήσουμε να γνωρίσουν τον Χριστό και να αναπτύξουν μία σχέση κοινωνίας μαζί Του, αλλά με τρόπο βιωματικό,
όχι με έννοιες αφηρημένες ή ακαδημαϊκές. Και τέλος, να αναστρέψουμε την προσπάθειά μας προς εκείνους που ποτέ τους δεν έχουν γνωρίσει τον Χριστό. Και ο Χριστός ήρθε για όλους. Ο Ιησούς ανέθεσε στην Εκκλησία την Αποστολή, πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη. Επομένως, η Εκκλησία οφείλει να εργαστεί για όλα τα έθνη. Όταν όμως βλέπουμε ότι αδυνατίζει η πίστη και εξασθενεί το καλό παράδειγμα στους κόλπους μας, τότε πρέπει να ξαναρχίσουμε από το Α, δίνοντας το πνεύμα του Ευαγγελίου στους ήδη βαφτισμένους. Θα περάσουμε να δούμε λίγο τον Πάπα Φραγκίσκο. Εξελέγει το 2013, μέσα σε μια περίοδο βαθιάς κρίσης για την Ευρώπη. Είναι ιδιαίτερα δημοφιλής, έχει χιούμορ. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τον αποκαλούν ο Πάπας των Φτωχών. Οι νεότεροι τον χαρακτηρίζουν ως ο πιο cool ποντίφικας όλων των εποχών. Ποια είναι τα σχέδιά του για τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία? Δεν θα μπορούσε τα σχέδιά του να είναι διαφορετικά από αυτά που σας περιέγραψα προηγουμένως. Όλη η Καθολική Εκκλησία στρέφεται πριν απ' όλα προς το εσωτερικό της τον επανευαγγελισμό, να γίνομαι οι βαφτισμένοι πιο γνήσιοι χριστιανοί, επίσης να δείξουμε έξω ποιο είναι το αληθινό πρόσωπο του χριστιανού. Και επομένως αυτή η ευαισθητοποίηση, όχι μόνο προς τους φτωχούς, αλλά προς κάθε κατατρεγμένο, είναι η ουσία του χριστιανισμού. Δεν μπορώ εγώ να θέλω να είμαι χριστιανός, να είμαι μαθητής εκείνου που ήρθε τη διχασμένη ανθρωπότητα να την ενοποιήσει και να αδιαφορώ για αυτόν που πάσχει και που νιώθει ότι είναι στο περιθώριο. Επομένως, το βλέμμα της Εκκλησίας στραμμένο προς όποιον πάσχει, προς όποιον αδικείται, προς όποιον είναι στο περιθώριο, όπως λέει, συνηθίζει να λέει ο Πάπας Φραγκίσκος, και ταυτόχρονα η ανάγκη ενότητας της Εκκλησίας, επανένωσης των χριστιανών, των εκκλησιών. Διότι ο χωρισμός των εκκλησιών είναι ένα σκάνδαλο. Και το σκάνδαλο δεν το λέω ούτε εγώ, ούτε ο Πάπας, ούτε ο Πατριάρχης. Το λέει ο Ιησούς Χριστός. Στην προσευχή του τη Μεγάλη Πέμπτη λέει ο Χριστός, «Πατέρα, να είναι όλοι ένα, όπως εσύ και εγώ είμαστε ένα, για να πιστέψει ο κόσμος ότι εσύ με απέστειλες». Αυτό σημαίνει ότι εάν εμείς οι χριστιανοί ταπουρωνόμαστε λέγοντας «εμείς οι καθολικοί είμαστε η σωστή εκκλησία», «εμείς οι ορθόδοξοι είμαστε η σωστή εκκλησία», «οι διαμαρτυρόμενοι το ίδιο», τι κάνουμε? Χοροϊδεύουμε τον εαυτό μας και χοροϊδεύουμε και τον Χριστό. Ο Χριστός είπε, για να πιστέψει ο κόσμος πρέπει να είσαστε ενωμένοι. Εάν εγώ ήρθα να ενώσω τον κόσμο και θυσίασα τη ζωή μου στο Σταυρό για τον κόσμο και αναστήθηκα για να σας δώσω το Άγιο Πνεύμα, είναι για να είσαστε ενωμένοι. Τη στιγμή που είσαστε χωρισμένοι, κάνετε κακό έργο στο έργο που ήρθα να πραγματοποιήσω. Οπότε ο Πάπας είναι στραμμένος και στο πλησίασμα μεταξύ των χριστιανών για να βρούμε επιτέλους το δρόμο προς την επανένωση. Το δικό σας όραμα για την πορεία και το μέλλον της Εκκλησίας στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα διαπιστώνομαι μία έλλειψη οικουμενικών σχέσεων και μάλιστα μία δαιμονοποίηση των οικουμενικών σχέσεων. Πολλοί θεωρούν ότι οι σχέσεις με τους άλλους χριστιανούς είναι ένας κίνδυνος για τους ίδιους, μία προδοσία της δικής τους πίστεως, δεν ξέρω, δείχνουν μία φοβία, ενώ ο χριστιανός πρέπει να είναι ανοιχτός προς τους άλλους. Πρέπει να πλησιάσεις τον άλλο, να μην φοβάσει τον άλλο, για να μπορέσει να του προσφέρεις αυτό που είσαι πεπισμένος, αυτό το θετικό που είσαι πεπισμένος ότι έχεις. Δυστυχώς υπάρχει μία στασιμότητα, ίσως και οπισθοδρόμηση στις σχέσεις καθολικών ορθοδόξων στην Ελλάδα. Πάντως κλείνω την παρένθεση και λέω ότι αυτό που επιδιώκουμε στην Καθολική Εκκλησία είναι να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε, να εφαρμόσουμε αυτό που μας προτρέπει η ανά τον κόσμο Καθολική Εκκλησία, τον νέο Ευαγγελισμό. Διότι λέει αυτό το επίσημο έγγραφο της Εκκλησίας που εξέδωσε ο Πάπας με βάση τη Σύνοδο των Επισκόπων του 12,
ότι μέσα στον καθολικό λαό κατά τις τελευταίες δεκαετίες παρατηρείται μία διακοπή στην από γενεά σε γενεά μετάδοση της χριστιανικής πίστης. Η Καθολική Εκκλησία κοιτάζει τον εαυτό της, δεν λέει τι συμβαίνει στις άλλες εκκλησίες, και λέει διαπιστώνομαι μία διακοπή. Οι γονείς, ακόμα και εκείνοι που ισχυρίζονται ότι είναι καθολικοί και οι οποίοι στην πράξη πράγματι βιώνουν την πίστη τους, δυσκολεύονται να μαρτυρήσουν την πίστη στα παιδιά τους. Οπότε κάτι συμβαίνει. Πρέπει να καλλιεργήσουμε την πίστη εκείνων που θρησκεύονται, εκείνων που πιστεύουν με τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορούν να τη μαρτυρήσουν αποτελεσματικά στα παιδιά τους. Οπότε το όνειρο της Καθολικής Εκκλησίας είναι πώς να ανοίξουμε δρόμους και κάνουμε προσπάθειες και διαπιστώνουμε τα θετικά αποτελέσματα, προσπάθειες στο να βοηθήσουμε τους πιστούς να γνωρίσουν το Χριστό ανοίγοντας το Ευαγγέλιο. Να καλλιεργήσουν την πίστη τους και όχι απλώς μία θρησκευτικότητα, πάω στην εκκλησία και τίποτε άλλο. Αυτό είναι μία πρόκληση της εποχής μας για την εκκλησία. Σεβασμιότητα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας εύχομαι καλή δύναμη. Και εγώ ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μου δώσατε να εκφράσω τους προβληματισμούς της Καθολικής Εκκλησίας και το πόσο προσπαθεί να επιστρέψει στις πηγές, στην πρώτη εκκλησία της Ιερουσαλήμ, να πλησιάσει όσο γίνεται περισσότερο τη γνησιότητα της πίστεως. Και αυτό είναι ανάγκη να το κάνουμε όλοι οι χριστιανοί, διότι όσο πιο γνήσιοι οι χριστιανοί γινόμαστε ο καθένας μας, τόσο πιο πολύ πλησιάζουμε τον Χριστό και τόσο πιο κοντά θα βρεθούμε ο ένας με τον άλλο, καθολικοί, ορθόδοξοι, διαμαρτυρόμενοι. Όσο απομακρυνόμαστε από τον Χριστό, τόσο πιο πολύ χωριζόμαστε μεταξύ μας. Με αυτή τη σκέψη, έτσι προσεύχομαι στο Θεό, δεν λέω εύχομαι, γιατί ο χριστιανός δεν εύχεται μονάχα, απρόσωπα, προσεύχεται, απευθύνεται σε ένα πρόσωπο που μπορεί να τον ακούσει και να πραγματοποιήσει την επιθυμία του. Προσεύχομαι στον Κύριο να μας κάνει γνησιότερους χριστιανούς, τον καθένα στη δική του εκκλησία, μήπως και μπορέσουμε και βαδίσουμε πιο αδελφομένοι